Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Αριστερά Δεξιά. Καλησπέρα σας. Αυτή την Τετάρτη θα ασχοληθεί με το εντός, εκτός και τα αυτά. Και όχι, δεν θα ασχοληθούμε με την οικονομία, με τη στενή της έννοια. Εντός, γιατί τα θέματα αυτά αφορούν σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και τις εσωτερικές ισορροπίες και εξελίξεις στη χώρα μας. Εκτός, διότι το σύνολο των θεμάτων που θα δούμε σήμερα αφορά στη σχέση μας με το διεθνές περιβάλλον ευρύτερα, και επί τα αυτά, διότι κάποια από αυτά τα έργα τα έχουμε ξαναδεί, κάποια τα βλέπουμε για πρώτη φορά. Να ξεκινήσουμε και να καλησπερίσω σε αυτό το σημείο τον κύριο Θανάση Πετράκο. Εκ δεξιών μου, όπως κάθομαι, εξ αριστερών μου, όπως βλέπετε εσείς, είναι ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ. Και δίπλα του ακριβώς ο κύριος Δημήτρης Κωνσταντακόπουλος, δημοσιογράφος και συγγραφέας. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στην εκπομπή. Και εξ αριστερών μου, αλλά εκ δεξιών, όπως βλέπετε εσείς, τον κύριο Μιλτιάδη Βαρβιτσιώτη, τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας και επικεφαλής του πολιτικού σχεδιασμού. Καλησπέρα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε λίγο ορθόδοξα. Θα πάω στη Μαρία, αλλά θα πάω στη Μαρία στο κομμάτι που το ρεπορταζιακό. Αύριο, Μαρία, έχουμε την Σύνοδο Κορυφής, η οποία είναι έκτακτη. Δυστυχώς έγινε μετά από την τραγωδία, την τρομακτική τραγωδία στα νησιά της Λαμπεντούζα, μία ακόμα τραγωδία, και η Ελλάδα πάει για να διαπραγματευτεί και να ζητήσει μόνη της ή με ποιους και τι. Να σου πω, Μαριάννα, το βασικότερο είναι αυτό που επισήμανες. Η Ελλάδα πάει με και με ποιους. Το βασικότερο θέμα, κατά τη γνώμη μου, σε αυτή την σύνοδο δεν θα είναι μόνο αυτό καθ' αυτό το μεταναστευτικό, αλλά θα είναι η δυνατότητα, και θα δούμε, να μετρήσει η κυβέρνηση της αριστεράς, η κυβέρνηση του Αλέξη Τσίπρα, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, εάν και τι συμμαχίες μπορεί να πετύχει, τουλάχιστον στο μεταναστευτικό. Είναι κάτι που δεν το έχουμε δει μέχρι τώρα σε ό,τι αφορά τη διαπραγμάτευση για την οικονομία. Μήπως το δούμε στο μεταναστευτικό. Τι έγινε σήμερα στο Μαξίμου? Τι έγινε σήμερα στο Μαξίμου? Ο Πρωθυπουργός συγκάλεσε μια σύσκεψη, στην οποία κάλεσε τον Νίκο Βούτσι, την Τασία Χριστοδουλοπούλου, που έχει το χαρτοφυλάκιο της μετανάστευσης, τον κυβερνητικό εταίρο, τον Πάνο Καμένο, που ως Υπουργός της Εθνικής Άμυνας έχει και αυτός ένα κομμάτι που άπτεται του μεταναστευτικού, και ούτως ή άλλως έχει και μια ισχυρή θέση για το μεταναστευτικό, η οποία επηρεάζει τη συνολική κυβερνητική θέση, και θα το δούμε αυτό, και τον αναπληρωτή Υπουργό Εξωτερικών, τον Νίκο Τοχουντή. Επιχειρήθηκε λοιπόν να παρουσιαστεί η ελληνική πρόταση. Οι δικές μου πληροφορίες λένε... Τον Υπουργό Ναυτιλίας δεν τον κάλεσε? Τον Υπουργό Ναυτιλίας δεν τον κάλεσε, το Θοδωρή Δρίτσα. Δηλαδή, τον Υπουργό Ναυτιλίας που ασχολείται με το λιμενικό και έχει τον επιχειρησιακό έλεγχο, δεν συμμετείχε στη σύσκεψη? Σε αυτή τη σύσκεψη όχι, δεν συμμετείχε ο Υπουργός. Το σημειώνω ως εξαιρετικά ενδιαφέρον. Θα το ρωτήσω γι' αυτό. Οι πληροφορίες λένε ότι ο Αλέξης Τσίπρας στη Σύνοδο Κορυφής θα προσέρθει με μία θέση ότι θα πρέπει να αντιμετωπιστεί το μεταναστευτικό στη ρίζα του, δηλαδή στο να μειωθεί η ροή. Στη Συρία, ας πούμε, στην υποσαχάριο Αφρική κτλ. Ακριβώς. Ναι. Δηλαδή να δημιουργηθούν οι συνθήκες ώστε να μειωθεί η ανάγκη των ανθρώπων να φεύγουν από τις χώρες τους. Και αναφέρεται βεβαίως στις πολεμικές σειράξεις σε αυτές τις περιοχές. Ναι. Αυτή είναι η δική του. Πρακτικά δεν θα ζητήσουμε κάτι? Πρακτικά δεν ξέρω αν θα ζητήσουμε κάτι, γιατί θέλω να θυμίσω ότι πριν τη Συνόδου Κορυφής της έκτακτης θα προηγηθεί το πολύ μεγάλο και σημαντικό ραντεβού, που ελπίζουμε ότι θα γίνει και ότι θα πάνε καλά τα πράγματα, με την Γερμανίδα Καγκελάριο. Άρα θα έχει προηγηθεί αυτό το ραντεβού. Όχι, αν θα ζητήσουμε κάτι, εννοείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση σε σχέση με τις χώρες οι οποίες είναι στο μάτι του κυκλώνα, που είναι η Ιταλία και η Ελλάδα, όπως και η Μάλτα και η Ισπανία και η Κύπρος υπό μία έννοια, αλλά Ιταλία και Ελλάδα. Εννοώ πρακτικά αν θα ζητήσουμε κάτι. Από πόρους μέχρι... Η πάγια θέση της κυβέρνησης είναι να ζητήσει πόρους για την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης που αφορά το μεταναστευτικό, ναι, και όχι της φύλαξης των συνόρων. Είναι σε εντελώς διαφορετική κατεύθυνση. Εντάξει. Και το άλλο που είναι βεβαίως μείζον θέμα, να ζητήσει τη συμβολή των άλλων εταίρων, των ευρωπαϊκών χωρών, στο να μοιραστεί αυτό το μεγάλο κύμα των προσφύγων. Ωραία. Να πάμε λίγο σχετικά ανορθόδοξα, όχι απόλυτα ανορθόδοξα. Απλώς το λέω, κύριε Πετράκο, για να μην παρεξηγηθούμε, ότι έχοντας αυτό το ρεπορτάζ, να ξεκινήσω από τον κύριο Βαρβιτσιώτη ρωτώντας το εξής. Τι ζητούσατε εσείς και τι πετύχατε εσείς κατά τη διάρκεια της δικής σας διακυβέρνησης και της δικής σας υπουργείας του Υπουργείου Ναυτιλίας σε σχέση με το μεταναστευτικό? Γιατί
Ακούσαμε περίπου το ρεπορτάζ Μαρίας, θα δούμε τι θα ζητήσει αύριο η κυβέρνηση και σε πρακτικό επίπεδο. Πάντως δεν ήταν ότι είχατε αντιμετωπίσει πλήρως το πρόβλημα κι εσείς. Κυρία Πυργιώτη, πριν από περίπου 2,5 χρόνια, Οκτώβριος του 2013, γίνεται μια άλλη τραγωδία ανοιχτά της Λαμπεντούζα. Τότε όλος ο Διονύσης Παράγοντας εξεγείρεται. Ο Αντώνης Σαμαράς αναλαμβάνει μια πρωτοβουλία για πρώτη φορά να διαμορφωθεί ένα μέτωπο των χωρών του Νότου. Κάνουμε μια συμμαχία με τη Μάλτα και την Ιταλία σε μια διμερή επίσκεψη και πάμε στο έκτακτο τότε Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Θα λέω γιατί θυμίζουν πάρα πολύ αυτά που συμβαίνουν σήμερα, όπου αποφασίζεται τότε από την Ευρωπαϊκή Ένωση να δημιουργηθεί το Task Force Mediterranean και να χρηματοδοτηθεί η επιχείρηση Τρίτον, η οποία και σήμερα λειτουργεί. Είναι αυτό ακριβώς. Η επιχείρηση Τρίτον είναι μια επιχείρηση εκτεταμένη ουσιαστικά σε όλη τη θαλάσσια λεκάνη της Μεσογείου, η οποία όμως έχει μόνο ως στόχο όχι την αποτροπή τόσο όσο την έρευνα και διάσωση. Δυστυχώς τότε δεν προχωρήσαν όλες οι προτάσεις τις οποίες είχαμε καταθέσει στο τραπέζι. Σήμερα νομίζω ότι είναι πολύ πιο όρημα τα πράγματα, ακριβώς λόγω της αύξησης της πίεσης της μεταναστευτικής. Και λυπάμαι πάρα πολύ που δεν θα πάει η Ελλάδα με ένα συνολικό πλαίσιο λύσεων, τα οποία δεν έχουν να κάνουν με τον ανθρωπιστικό μόνο χαρακτήρα, αλλά έχουν να κάνουν και με την αποτροπή. Αποτροπή σημαίνει ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να κάνουμε εμείς δουλειά που δεν μπορούν να κάνουν τα κράτη από την οποία φεύγουν οι μετανάστες. Δηλαδή δεν μπορεί να γεμίζουν οι βάρκες στη Λιβύη και να φεύγουν προς την Ευρώπη και η Ευρώπη απλώς να υποδέχεται. Θα έπρεπε κάποιος να περιπολίσει στις ακτές της Λιβύης και να επιστρέφει τις βάρκες όταν είναι ακόμα καιρός πίσω από εκεί που ξεκινάνε. Δεύτερον, δεν μπορεί να λέμε ότι δεν θα κάνουμε και δεν θα ζητάμε χρηματοδότηση για τα κέντρα φύλαξης, φιλοξενίας, κράτησης, όπως θέλετε πείτε τα, πάντως σίγουρα όχι ανοιχτές δομές, για την πρώτη υποδοχή μεταναστών στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Είχαμε κάνει ένα μεγάλο πρόγραμμα, είχαμε ζητήσει έξτρα χρηματοδότηση από αυτά που είχε να λάβει η χώρα μας, την είχαμε λάβει, δεν έχει προχωρήσει κανένα κέντρο κράτησης μεταναστών σε κανένα νησί της Μεθορίου. Και βλέπουμε αυτές τις τραγικές εικόνες στο λιμάνι της Μυτιλήνης, τις τραγικές εικόνες στο λιμεναρχείο της Ρόδου, τις τραγικές εικόνες... Τα χρήματα τα είχαμε πάρει, κυρία Βαρβιτσιώτη. Ένα μέρος των χρημάτων είναι θεσμευμένα για τη χώρα. Ναι. Και μάλιστα υπάρχουν σήμερα πολλά, μα πάρα πολλά χρήματα διατεθειμένα στη χώρα, τα οποία έχουν να κάνουν με την φύλαξη των συνόρων και την αντιμετώπιση των ανθρωπιστικών αναγκών. Τα οποία δεν ξέρω να έχει προχωρήσει καμία έκτακτη χρηματοδότηση. Να ρωτήσω σε αυτό το σημείο, κύριε Πετράκο. Ένα τελευταίο, αν μου επιτρέπετε να σας πω. Γιατί αυτό το οποίο έχει αλλάξει από τις 25 Ιανουαρίου και μετά είναι ο τρόπος με τον οποίο η Ελλάδα πλέον έχει στείλει ένα μήνυμα φιλοξενίας και πολιτικής ανοιχτών συνόρων, η οποία φαίνεται ότι αποδίδει καρπούς. Είναι ο Μάρτιος ο πρώτος μήνας στον οποίο για πρώτη φορά όλων αυτών των ετών η Ελλάδα υποδέχεται διαθαλάσσης περισσότερους μετανάστες, πρόσφυγες και αλλοδαπούς παράνομα εισελθόντες, έτσι όπως λέγονται σήμερα, από τη Ιταλία. Αυτό δείχνει ότι η τάση και η ροή έχει αναστραφεί υπέρ της χώρας μας μετά από το κύμα το οποίο φαίνεται ότι έχει δημιουργήσει η πολιτική, η καινούργια πολιτική της κυβέρνησης. Μια πολιτική η οποία δεν έχει καθόλου σχέση με την αποτροπή, έχει σχέση με ουσιαστικά τη διευκόλυνση. Κύριε Πετράκο, η διαφορά σας και η διαφωνία σας είναι δομική και ριζική με την Νέα Δημοκρατία ή με την προηγούμενη συγκυβέρνηση, για να το πω ακριβώς, σε αυτό το θέμα. Είμαι σίγουρο ότι θα την εκφράσετε. Αλλά θα ήθελα να ξεκινήσουμε από το εξής ερώτημα. Εάν πράγματι υπάρχουν κάποια χρήματα δεσμευμένα για την Ελλάδα ή για πόρους της Ελλάδας για την δημιουργία κέντρων φιλοξενίας, κράτησης, όπως θέλετε πείτε τα, σε αυτό είχε δίκιο ο κύριος Βαρβιτσιώτης, όπως θέλουμε τα λέμε. Μήπως θα πρέπει να τα απορροφήσουμε και να τα χρησιμοποιήσουμε κατά το τρόπο που η δική σας κυβέρνηση θέλει να τα χρησιμοποιήσει? Λοιπόν, θα μου επιτρέψετε όμως πριν να πω ότι με βάση αυτά που είπε ο κύριος Βαρβιτσιώτης,
ότι αυτό πλέον το γνωστό επιχείρημα το οποίο χρησιμοποιείται κατά κόρον από τα στελέχη και τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, ότι η πολιτική της κυβέρνησης, της νέας κυβέρνησης, είναι αυτή που έχει φέρει τους μετανάστες, έχει καταρρεύσει. Και έχει καταρρεύσει διότι το πρόβλημα είναι άκρος σοβαρό σε όλες τις χώρες και σε καμία περίπτωση, ας πούμε, δεν είναι τα στοιχεία περισσότερα πέρα στην Ελλάδα από στην Ιταλία. Δεκαπλάσια είναι αυτοί που έχουν πάει το τελευταίο διάστημα στην Ιταλία από ό,τι στην Ελλάδα. Έχουν οξυνθεί τα προβλήματα, στις χώρες από τις οποίες προέρχονται οι μετανάστες και οι πρόσφυγες, λόγω του συνεχιζόμενων συγκρούσεων και συνεπώς της μεγαλώνει και η φτώχεια και η ανέχεια. Και αυτό είναι αυτό το οποίο, αφού άνοιξε ο καιρός, που οδηγεί τους ανθρώπους αυτούς να φύγουν. Άρα το πρώτο ζήτημα είναι να λάβουν τις ευθύνες τους όλες αυτές οι χώρες, οι ισχυρές χώρες, οι οποίες έχουν συμβάλει στο να διαλυθούν κράτη, να υπάρξουν εμφύλιες συγκρούσεις ή επεμβάσεις, διότι αυτή είναι η βασική αιτία του κακού και αυτή είναι και η ριζική. Με αυτό το μπορεί να γίνει, αν σταματήσουν όλες αυτές οι επεμβάσεις, μπορεί να υπάρξει. Για τη Συρία, θα μου πείτε είναι πρέπει εύκολο. Να φέρουμε τις Ηνωμένες Πολιτείες, τη Ρωσία και την Ευρωπαϊκή Ένωση στο ίδιο τραπέζι. Το λέω. Είναι εύκολο να γίνουν. Όχι, δεν είναι εύκολο, αλλά πρέπει να αναδεικνύεται ότι η ευθύνη είναι κάποιων άλλων, οι οποίοι επομένως πρέπει να αναλάβουν και τις ευθύνες των πράξεών τους και υλικά, να το πω έτσι, και ουσιαστικά. Αυτό είναι το ένα και γι' αυτό το λόγο θα θέσουμε πρώτα αυτό το ζήτημα. Δεύτερον, προφανώς, για να απαντήσω, να μην νομίζετε ότι απεφεύγω στην ερώτηση. Δεν σας άκουσα. Ρωτώ γιατί είναι κρίσιμο το ερώτημα. Είπατε πολύ σωστά ότι θα θέσετε τις χώρες, τις μεγάλες χώρες οι οποίες εμπλέκονται στα γεωστρατηγικά παιχνίδια και αυτές είναι και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, βεβαίως, πώς δεν είναι. Άρα, το ξέρουμε αυτό το πράγμα. Όχι, ρωτώ, θα το θέσετε και για χώρες εκτός, ας πούμε, Σύνοδο Κορυφής, ή θα περιοριστείτε στο τι πρέπει να κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Η Ευρώπη όμως έχει παίξει, αν μου επιτρέπετε, ένα πολύ σοβαρό ρόλο. Αν εξαιρέσουμε το 2003, όταν αντιτάχθηκε στην επέμβαση των Αμερικανών στο Ιράκ, έκτοτε ακολουθεί μια πολιτική επεμβάσεων. Δεν σας λέω εγώ ότι δεν έχει παίξει. Εγώ ρωτώ πρακτικά τι θα κάνει. Πρακτικά οι ευθύνες. Θα είχαμε μια πολιτική είναι η παρέμβαση και από εκεί και πέρα στη Σύνοδο Κορυφής προφανώς αναφέρεσαι στους Ευρωπαίους. Άμα αποφασιστεί μια ειρηνευτική δύναμη από την Ευρώπη. Να ολοκληρώσει ο κύριος Πετράκος. Θα φτάσουμε και σε αυτό. Στο πλευρό των ΗΠΑ έχουν καταστραφεί 5 αραβικές χώρες. Βοήθησέ μας λίγο να ολοκληρώσει ο κύριος Πετράκος την παρέμβασή του και αμέσως μετά. Απλώς λόγω της. Να το διευκρινίσουμε. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν να κλείνουμε τα μάτια απέναντι στην κατάσταση και να μην τίθενται τα θέματα επί της ουσίας τους πολιτικά ποιοι έχουν την ευθύνη, για την οποία έχει γίνει όλη αυτή η κατάσταση. Το ότι υπάρχουν 5 αντιθέμενες φυλές, ας πούμε, στη Λιβύη και σκοτώνονται αφού διέλυσαν τη Λιβύη, εντάξει, δεν τη διέλυσε ούτε η Ελλάδα, ούτε η Μάλτα, ούτε η Ιταλία, κατά βάση. Μάλιστα. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα φυσικά, εφόσον υπάρχουν χρήματα πρέπει να αξιοποιηθούν, προφανώς πρέπει να αξιοποιηθούν, αλλήμονο, και το έχουμε πει αυτό το πράγμα, αλλά και επιπλέον οι χώρες της Ευρώπης πρέπει να αναλάβουν τις ευθύνες. Δεν είναι δυνατόν, επειδή βρισκόμαστε σε αυτή τη γωνιά της Μεσογείου, εμείς η Μάλτα και η Ιταλία, να υφιστάμεθα όλη την πίεση. Πρέπει αναλογικά όλοι να υπερθούν, να το πω έτσι, να πάρουν ένα βάρος του μεταναστευτικού και προσφυγικού κύματος, το οποίο, γιατί πολύ περισσότερο από την Ελλάδα ή τη Μάλτα, κάποιες ισχυρές χώρες έχουν ακολουθήσει τις επιταγές του ΝΑΤΟ και έχουν συμβάλει έτσι ώστε να υπάρξουν εμφύλιες. Και εμείς είμαστε, αλλά εμείς είμαστε έκοντες-άκοντες πολλές φορές. Πηγαίναμε και όχι πρωταγωνιστές. Ακολουθούσαν και οι παλαιότερες κυβερνήσεις, για να είμαι δίκαιος, ακολουθούσαν, να το πω έτσι,
τη φορά των πραγμάτων, αλλά δεν πρωταγωνιστούσε η Ελλάδα ως κράτος σε επέμβαση. Σε επέμβαση δεν είναι, εκτός ελαχίστων εξαιρέσεων στο παρελθόν. Επειδή πλησιάζουμε προς το πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα, προτείνω να κάνει μια πολύ σύντομη παρέμβαση ο κ. Βαρβιτσιώτης και μετά από αυτό να δώσουμε το λόγο στο συνάδελφο, τον Δημήτρη Κωνσταντακόπουλο, για να σχολιάσει και θα πούμε ποιες είναι οι πληροφορίες για το τι θέλει η Ευρωπαϊκή Ένωση σε αυτή τη Σύνοδο Κορυφής. Είπαμε πριν τι θα κάνει η ελληνική πλευρά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει να μην αναλάβει τις ευθύνες. Θέλει και κάτι άλλο, θα το πούμε, κύριε Πετράκο. Πέρα από τον αφόρητο βερμπαλισμό περί της ευθύνης των πολιτικών ευθυνών των τρίτων, εγώ δεν κατάλαβα ένα πράγμα. Πάμε αύριο με μια συμμαχία με την Ιταλία και τη Μάλτα με ένα πλαίσιο συγκεκριμένο. Αυτό το πλαίσιο το συγκεκριμένο έχει διαμορφωθεί. Γιατί μέχρι τώρα δεν έχω ακούσει καμία συζήτηση που να έχει γίνει στη διαμόρφωση ενός συγκεκριμένου πλαισίου, το οποίο να λέει δύο βασικά πράγματα. Πρώτα απ' όλα ότι όλη η Ευρώπη θα υπομίζεται αυτό το κόστος. Πριν από λίγο το είπα, κύριε Βαρβιτσιώτη. Ένα κόστος. Δεν το ακούσατε αυτό. Κύριε Πετράκο, δεν έχω ακούσει από όλη την ιδιοσιογραφία και το παρακολουθώ το θέμα πολύ. Τι να την κάνουμε την ιδιοσιογραφία, εγώ μίλησα εδώ. Ναι, και σας είπα αυτό. Πετράκο, άρα το πρώτο μάλλον αυτό που κάνατε, πετούσατε την μπάλα στην εξέδρα για τις διεθνείς ευθύνες του διεθνούς παράγοντα. Δεν πετάμε την μπάλα στην εξέδρα. Ας πετάξουμε την μπάλα στις διαφημίσεις. Μας λέει ο συντάκτης μας πρέπει να κάνουμε τώρα το διάλειμμα μας. Επειδή το είπατε εσείς. Ένα δευτερόλεπτο, κύριε Βαρβιτσιώτη. Θα είναι ένα crash test αν υπάρχει η δυνατότητα σύμπνοιας του ΣΥΡΙΖΑ, της κυβέρνησης Τσίπρα, με άλλες κυβερνήσεις στην Ευρώπη στην αντιμετώπιση ενός ζωντανού προβλήματος. Θα το δούμε αύριο. Έχουμε προχωρήσει σε συνεργασίες με την Ιταλία και τη Μάλτα. Είναι στην κατεύθυνση που είπατε, κύριε Βαρβιτσιώτη. Άρα, αν συμφωνούμε σε αυτό, είναι πολύ καλό. Στην αμέσως επόμενη ροή. Πάμε για διαφημιστικό διάλειμμα. Αριστερά-δεξιά, εδώ στο στούντιο του Action 24 και απόψε κάναμε έναν πρώτο γύρο συζήτησης για το μεταναστευτικό και εδώ συζητούσαμε στο διάλειμμα για την σύνδεση που έχει αναπόφευκτα το μεταναστευτικό και με το τρομοκρατικό, αφού έτσι το έθεσε και η σημερινή κυβέρνηση δια των δηλώσεων του κυρίου Καμένου, που είναι κυβερνητικός εταίρος. Και θέλω να έρθω στον Δημήτρη Κωνσταντακόπουλο, τον συνάδελφο, πολιτικό αναλυτή, και επίσης και χρόνια ανταποκριτή στη Ρωσία, το πούμε και αυτό μετά, Δημήτρη, και να τον ρωτήσω πώς βλέπει το νέο δόγμα στο οποίο φαίνεται να καταλήγει η Ευρωπαϊκή Ένωση για το μεταναστευτικό και θα συζητηθεί εκτενώς αύριο, όπως λένε οι πληροφορίες, να οργανωθούν επιχειρήσεις πολεμικού τύπου στις ακτές από τις οποίες φεύγει το κύμα των προσφύγων, οι οποίες είναι κυρίως στη βόρεια πλευρά της Αφρικής, και αν συνδέει αυτό το τρόπο αντιμετώπισης του με την απειλή τρομοκρατικών επιθέσεων και από τους τζιχαντιστές. Μαρία, εδώ έχει θέσει ορισμένα πολύ σοβαρά ζητήματα. Η προσέγγιση της Ευρωπαϊκής Ένωσης θεωρώ ότι είναι και γελία, θα τολμήσω να χρησιμοποιήσω ένα τόσο βαρύ όρο, ως προς την αποτελεσματικότητά της, και απολύτως κοινική. Θέλω να υπενθυμίσω ότι από το 2000 εφαρμόζεται ένα σχέδιο των νεοσυντηρητικών που έχει οδηγήσει στην καταστροφή του Αφγανιστάν, του Ιράκ, της Λιβύης, της Συρίας και επέκεινα στην Αφρική. Γιατί η Λιβύη κατά κάποιο τρόπο ήταν και ένας σταθεροποιητικός παράγοντας για ολόκληρη την υποσαχάρια Αφρική. Ενώ η Ευρώπη επί προεδρίας Σιράκ στη Γαλλία και επί καγκελαρίας του κυρίου Σέντερ στη Γερμανία αντέδρασε σε αυτή την πολιτική και μπράβο της, εκ των υστέρων ακολουθεί πυθύνια, και φοβάμαι και στην Ουκρανία έγινε το ίδιο, τις επιλογές του νεοσυντηρητικού διεθνούς πυρήνα. Λοιπόν, αυτή η κατάσταση φυσικά οδηγεί. Εγώ απορώ γιατί έχουν μείνει άνθρωποι ακόμα να κατοικούν στη Συρία και στη Λιβύη. Τώρα τι θα κάνουν, θα τους βομβαρδίζουν για να μην έρθουν εδώ πέρα? Είναι πολιτική αυτό το πράγμα. Και να σας πω και κάτι, έχει και άμεση ευθύνη για το ναυάγιο η Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι κατήργησε την επιχείρηση διάσωσης Mare Nostrum που έσωσε πάρα πολλές ζωές μέχρι πέρυσι. Λοιπόν, αυτά είναι αστιότητες.
πρέπει να αντιμετωπιστεί το κακό στη ρίζα του, αν μιλάμε σε επίπεδο Ευρώπης, περιλαμβανομένου και του κακού της τρομοκρατίας. Διότι το αποτέλεσμα, είχαμε ορισμένα καθεστώτα αυταρχικά, τα οποία, εν πάση περιπτώσει όμως, ήταν παράγοντες σταθερότητας και σχετικής πρόοδου. Και το Ιράκ και η Συρία και η Λιβύη, αν θέλετε, είχαν πραγματοποιήσει ορισμένα σημαντικά κοινωνικά επιτεύγματα. Δεν ήταν ασφαλώς δημοκρατίες. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, δεν ξέρω και καμία δημοκρατία στον αραβο-μουσουλμανικό χώρο και υπάρχει μια συσχέτιση, αν θέλετε, ανάμεσα στην έλλειψη δημοκρατίας και σε επεμβάσεις 200 χρόνων στην περιοχή. Τώρα τι έχουμε? Έχουμε δημιουργήσει ένα κράτος καταφύγιο τρομοκρατών στη Λιβύη. Έχουμε καταστρέψει τη Συρία, το ίδιο με το Ιράκ. Και μετά λέει ξαφνικά βλέπουμε το αποτέλεσμα υπό τη μορφή ενός βίντεο αποκεφαλισμού και λέμε τι γίνεται εκεί πέρα, πώς έγινε αυτό δηλαδή? Εμείς το προκαλέσαμε, η Δύση το προκάλεσε. Πρέπει λοιπόν να αλλάξει ριζικά την πολιτική της, διότι ξέρεις κάτι, έχουμε περάσει το φαινόμενο του ιμπεριαλισμού και της αποικιοκρατίας, δυστυχώς είναι μέσα στην ανθρώπινη ιστορία, ιδίως των τελευταίων αιώνων. Αλλά εδώ περάσαμε από τον ιμπεριαλισμό της κατάκτησης τρόπον μετά την καταστροφή της Σοβιετικής Ένωσης σε έναν ιμπεριαλισμό της καταστροφής. Δεν είναι το θέμα μόνο να καταστρέφονται οι χώρες. Αυτό είναι μεγάλη αυταπάτη να θεωρηθεί ότι η Ευρώπη, περιλαμβανομένη της χώρας μας, μπορεί να μείνει αλόβητη από μια τέτοια παγκόσμια διαστάσεων καταστροφή. Η παρέμβαση και ο τρόπος με τον οποίο έθεσαν, θα σας έλεγα εγώ, παρακολουθώντας βέβαια επί χρόνια το πολύ απλό διπλωματικό, το επικοινωνιακό περιβάλλον, ο τρόπος με τον οποίο έθεσε η ελληνική πλευρά το θέμα των τζιχαντιστών, δηλαδή ότι εάν εμείς δεν μπορέσουμε να ελέγξουμε, κανείς δεν μπορεί να εγγυηθεί αν από εκεί και πέρα θα περνάνε και τζιχαντιστές μέσα από την Ελλάδα και τι ακριβώς θα συμβαίνει. Νομίζω ότι προκάλεσε μάλλον το αντίθετο αποτέλεσμα από το επιδιωκόμενο. Αν το επιδιωκόμενο ήταν, για παράδειγμα, να κρούσουμε τον κόδωνα του κινδύνου, ακούστηκε στα αυτιά των εταίρων Παύλα Ουάσιγκτον. Λέω και Παύλα Ουάσιγκτον γιατί παίζει τεράστιο ρόλο η Ουάσιγκτον σε αυτή τη διαμόρφωση εξωτερικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που δεν υπάρχει πρωτογενώς για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακούστηκε μάλλον σαν απειλή. Ναι, κοιτάξτε, το πώς κανένας μιλάει, το πώς διατυπώνει τις απόψεις του, βεβαίως έχει και κάποια σημασία. Θα μπορούσε ενδεχομένως αυτού του είδους η απειλή εντός εισαγωγικών να παρουσιαστεί ως μια συνέπεια, για παράδειγμα. Συνέπεια, δηλαδή να φανεί πιο καθαρά, να μην δώσουμε την ευκαιρία σε μια εποχή που υπάρχει ένας επικοινωνιακός πόλεμος κατά της χώρας μας να χρησιμοποιηθεί. Επί της ουσίας βέβαια, η πραγματικότητα είναι ότι και η ελληνική κατάρρευση υπό μια ορισμένη έννοια έχει κάποιο αποτέλεσμα στη ροή αυτή. Να ρωτήσω τώρα τον κύριο Πετράκο, θα ήθελα να ρωτήσω, με αυτό το δεδομένο, κύριε Πετράκο, και με αυτά που είπε πριν και ο κύριος Κωνσταντακόπουλος, ήταν τελικά τόσο αδύρυτη ανάγκη για το κυβερνών κόμμα εννοώ, να προτάξει μία, θα σας έλεγα, ίσονος σημασίας πρώτη πρωτοβουλία σε σχέση με το Υπουργείο Δικαιοσύνης, η οποία πήρε αμέσως διαστάσεις, και εννοώ τον κατοίκον πλέον περιορισμό και όχι την πλήρη αποφυλάξη, αλλά τον κατοίκον περιορισμό του ξηρού της 17 Νοέμβρη. Είδαμε την αντίδραση του State Department και σήμερα είδαμε και την αντίδραση του Foreign Office. Και οι δύο πλευρές έχουν θρηνήσει θύματα στην Ελλάδα από τη 17 Νοέμβρη, άρα κατά κάποιο τρόπο πέραν όλων των άλλων έχουν και ένα παραπάνω λόγο σε αυτό το θέμα, υπό την έννοια της παρέμβασης ή της έκφρασης της δυσαρέσκειάς του. Ήταν τόσο σημαντικό να προταχθεί μέσα σε αυτό το περιβάλλον? Το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Όχι, η συγκεκριμένη διάταξη, όχι το νομοσχέδιο στο σύνολό του. Εντάξει, γιατί είπα το συγκεκριμένο νομοσχέδιο, γιατί το συγκεκριμένο νομοσχέδιο έχει μια σειρά ζητήματα έτσι πολύ ουσιαστικά και σοβαρά. Τώρα, αυτό, το άθρο αυτό, είναι κάτι το οποίο είναι λογικό και φυσιολογικό. Κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται σε μια κατάσταση πάνω από 80% αναπηρίας, είναι απολύτως λογικό να μπορούν αν έχουν κάνει σοβαρές πράξεις, αυτοί που έχουν κάνει πολύ σοβαρά εγκλήματα, να μην έχουν, φυσικά να μην αποφυλακιστούν, αλλά να μπορούν να επιβιώσουν σε ένα περιβάλλον, σε κατοίκον περιορισμό, όπως είπατε. Ναι. Εντάξει.
γνωστό και το περιμέναμε ότι θα υπάρξει αυτή η αντίδραση, αλλά. Τόσο έντονη την περιμένατε? Φυσικά, ήταν απολύτως, είναι γνωστές οι θέσεις. Είναι γνωστές οι θέσεις, αλλά δεν νομίζω όμως ότι επί της ουσίας αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο θα πρέπει να καθοδηγεί την νομοθετική εργασία αν κάποιος α ή β αντιδράσει. Κατά τη γνώμη μας, αυτό το νομοσχέδιο συνολικά ήταν ένα νομοσχέδιο σωστό, ένα νομοσχέδιο και το συγκεκριμένο άρθρο ήταν ένα νομοσχέδιο απολύτως φυσιολογικό και η αντίδραση ήταν αναμενόμενη. Από εκεί και πέρα νομίζουμε ότι εντάξει. Αναμενόμενη, ναι, ήταν αναμενόμενη. Είχατε προϋπολογίσει και στην ένταση που εκδηλώθηκε. Προφανώς, μια πολύ μικρή ερώτηση, προσωπικά τη γνώμη σας θέλω, δεν θέλω το σύνολο, ξέρω τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν ενδιαφέρει εάν όποιος εγκληματίας, είτε είναι εγκληματίας που υποστηρίζει ότι έχει ιδεολογικά πιστεύω, είτε είναι εγκληματίας ο οποίος πάσχει από ψυχική διαταραχή, να σας το πω διαφορετικά, δηλαδή έχει μειωμένη συνείδηση για το τι είναι καλό ή κακό. Δεν ενδιαφέρει, δεν θα έπρεπε να ενδιαφέρει τη δικαιοσύνη το αν μετενόησε ή έχει άλλη στάση σε σχέση με τα εγκλήματα που έκανε στο παρελθόν. Διότι αυτή είναι η ειδοποιώς διαφορά. Θα σας υπενθυμίσω ότι για τους ποντικούς, που είχε πει το περίφημο Κωνσταντίνος Καραμαλής, όταν λέμε ισόβια, εννοούμε ισόβια και το τήρησε. Αλλά δεν υπήρξε ισόβια. Κάνετε λάθος. Για τους αμετανόητους. Μα αυτό σας εξηγώ. Για τους αμετανόητους. Για αυτούς οι οποίοι δεν μετενόησαν. Και ποιος μετενόησε από τους? Μα σας εξηγώ. Σήμερα σκοτώσανε τον Παναγιώτη Ελή, παραδείγματος χάρη, το πρώτο θύμα. Σας εξηγώ ότι για την τους ίδια ημερομηνία, στον υπόδρομο. Απερίφθησαν 3 φορές αιτήσεις αποφυλάκησης για νίκες στο Βλάβη για πάνω των 80 κτλ. Ακριβώς διότι δεν υπήρξε αυτό που λέμε δεν θα το ξανακάνω. Να σας το πω απλά. Η γνώμη σας είναι ότι κάποιος άνθρωπος που δεν έχει πει ποτέ δεν θα το ξανακάνω, αλλά λέει πολύ σωστά το έκανα. Τι να κάνει? Δεν πρέπει να το λάβει κανείς. Τι να κάνει ένας που έχει 90%? Δυστυχώς έκανε εγκλήματα τα οποία είναι απολύτως καταδικαστέα όταν είχε ΣΟΑΣ που λέμε, ήταν σε μια φυσιολογική λειτουργία. Ένας που είχε 80 και 90 και 95% αναπηρία, τι να κάνει τώρα? Δυστυχώς τα έχει κάνει. Αλλά από εκεί πέρα είναι θέμα. Δύο βασικά πράγματα, γιατί εγώ νομίζω ότι είναι κορυφαίο αυτό το ζήτημα. Και δείχνει τη φιλοσοφία με την οποία βρίσκεται ο ΣΥΡΙΖΑ σε αυτή τη διακυβέρνηση. Είναι διατεθειμένος ο ΣΥΡΙΖΑ τη στιγμή που ζητάει διεθνή υποστήριξη, που ζητάει από τις Ηνωμένες Πολιτείες την παρέμβασή τους προς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για τη χαλάρωση των όρων, που ζητάει από τους Άγγλους, τους οποίους επισκέφτηκε ο κύριος Βαρουφάκης πρώτους, πριν πάει να δει αυτούς που μετέχουν στο ευρώ, πήγε στο Λονδίνο, που είναι στη Λύρα, για να ζητήσει υποστήριξη από τον κύριο Όσμπορν. Από αυτούς που ζητάει υποστήριξη, με το τρίτο νομοσχέδιο, και όπως λέει ο κ. Πραϊτράκος, ομολογώντας ότι έχοντας υπολογίσει τις αντιδράσεις, να τους εξεγείρει και να τους πει ότι κοιτάξτε, εδώ έχετε μπει σε πεδίο μη φιλικών ενεργειών. Άρα μη μου ζητάτε και υποστήριξη. Αυτό, πέρα από την ιστορία του ξύρου, που για μένα είναι... Δεν μπορώ να... Δεν είναι τα πράγματα. Αφήστε τα λάθη, τα κάνετε εσείς τώρα που κυβερνάτε. Εγώ δεν κάνω αναλύσεις αυτή τη στιγμή. Δεν κάνω λάθη. Λάθη δυστυχώς κάνετε εσείς, τα οποία πληρώνει η χώρα. Αλλά θα σας πω το εξής πάρα πολύ απλά. Εδώ πέρα υπήρχε ένας μηχανισμός αποφυλάκησης του Σάβα Ξύρου. Δικαστικό Συμβούλιο. Έδειξε σε Δικαστικό Συμβούλιο. Ανήκε στο Σβλάβη, εξετάζεται από το Δικαστικό Συμβούλιο, εγκρίνεται, απορρίπτεται. Το ότι νομοθετικά του δίνουμε του Σάβα Ξηρού, του μοναδικού, κατ' ομολογία του Υπουργού, του μοναδικού που αφορά η συγκεκριμένη διαδικασία. Γιατί λέτε ανακρίβειες, με συγχωρείτε, γιατί λέτε ανακρίβειες? Πώς λέτε, τι σημαίνει? Ποιος είναι? Είναι ένας από αυτούς που μπορεί να χρησιμοποιήσει. Όχι, δεν υπάρχουν. Κατομολογία του κ. Παρασκευόπουλου. Κατομολογία του κ. Παρασκευόπουλου. Άλλος ένας υπήρχε που πέθανε. Ανακρίβειες. Υπάρχουν και άλλοι φυλακισμένοι με μεγάλη ανακρίβεια. Και λέτε μεγάλη ανακρίβεια διότι θέλετε να περάσετε το μήνυμα ότι νομοθετήσαμε υπέρ του βλαστού και των κακοποιών. Αυτό κάνατε. Είσαστε νομοθέτες των κακοποιών και των συμμοριών. Διότι καταργήσατε τις φυλακές υψής της ασφαλείας, οι οποίες απευθυνόντουσαν προς αυτούς του οργανωμένου εγκλήματος, του
του εξαιρετικά ειδεχθούς και θέλετε αυτούς να τους αφήσετε στους κορυδαλούς να συναγελάζονται με τους υπόλοιπους ποινικούς αλλά και με τους υπόλοιπους εγκλήστους να βρίσκονται σε μια κατάσταση χαλαρής ανομίας να οργανώνουν εγκλήματα. Διότι αυτός ήταν ο τρόπος για τον οποίο θέλαμε να κάνουμε τις φυλακές τρίτου τύπου. Αυτό το πρόβλημα θέλαμε να αντιμετωπίσουμε. Και αυτές τις φυλακές εσείς καταργείτε. Αν λοιπόν αυτό δεν είναι ένα μήνυμα, πείτε μου ότι είναι κάτι άλλο. Είναι ανθρωπιστικοί λόγοι για το βλαστό. Αλλά εγώ θεωρώ ότι είναι επικίνδυνη η παραμονή σας στην εξουσία και είναι επικίνδυνες οι επιλογές του κυρίου Τσίπρα όταν την ίδια στιγμή που ζητάει από τον πρόεδρο Ομπάμα υποστήριξη, που στέλνει τους υπουργούς του τον ένα μετά τον άλλον, ακόμα και με δωράκια 500 εκατομμυρίων ευρώ, σε μια στιγμή κρίσης, για να τους κάνουν δεκτούς. 500 εκατομμύρια δώσατε μόνο και μόνο για να γίνει δεκτός ο κ. Καμένος στις Ηνωμένες Πολιτείες. 500 εκατομμύρια δώσατε. Θα πετάξετε από το παράθυρο. Λοιπόν, και πηγαίνετε την ίδια στιγμή και αποφαλακίζετε το Σάβα Ξηρό. Με τη λογική λοιπόν, πόσες βίζες έχουν φύγει για επί ημερώσας για τα εξοπλιστικά. Τώρα θέλετε να μιλήσουμε σε αυτή τη βάση. Αν είναι οι μίζες που υπήρχαν, δίνονται και τώρα. Λοιπόν, αν είναι οι μίζες που υπήρχαν, δίνονται και τώρα. Έτσι είναι τα πράγματα. Αλλά τα 500 εκατομμύρια δώρο προς τις ΗΠΑ τα δώσατε για να πάρετε μια υποστήριξη. Και την ίδια στιγμή καταφέρατε να κινδυνεύει η χώρα σε μια ταξιδιωτική οδηγία που θα βλάψει ανεπανόρθωτα τον τουρισμό. Αλλά να σας πω κάτι, πάνω απ' όλα βλάπτει το δημόσιο αίσθημα των Ελλήνων. Δεν με νοιάζει τι λένε οι Αμερικάνοι, δεν με νοιάζει τι λένε οι Άγγλοι, με νοιάζει τι αισθάνομαι εγώ, τι αισθάνεται ο κάθε πολίτης όταν βλέπει ότι με χαλαρότητα αντιμετωπίζετε τους χειρότερους δυνατούς εγκληματίες. Αυτούς που βλάψανε την ίδια τη δημοκρατία, που βάλανε σε κίνδυνο τη ζωή αθώων πολιτών μόνο και μόνο για να παίξουν ένα ακραίος εγκληματικό παιχνίδι. Να δώσουμε τη δυνατότητα μιας πολύ σύντομη παρέμβαση του κυρίου Πετράκου, αν θέλει, και να περάσουμε στο θέμα της διπλωματίας των αγωγών, γιατί είχαμε την επίσκεψη του κυρίου Μίλερ στην Αθήνα πολύ πρόσφατα, πριν λίγες ώρες, και πρέπει να πούμε ότι ο κύριος Πετράκος ήταν από τους ανθρώπους οι οποίοι έπαιξαν πολύ σημαντικό ρόλο στην προπαρασκευή αυτής της επίσκεψης, γιατί συμμετείχε συνοδεύοντας τον Υπουργό Ενέργειας και Παραγωγικής Ανασυγκρότησης, τον κύριο Λεφαζάνη, στο πρώτο ταξίδι που έγινε στη Μόσχα. Και έχει μια πάρα πολύ καλή και καθαρή εικόνα του τι επιδιώκει η ελληνική πλευρά σε σχέση με τους αγωγούς. Κύριε Πετράκο. Ναι, βεβαίως. Είναι μια πολύ Ήρθε σημαντική. Ο κύριος Μίλερ, λεφτά δεν έφερε, αλλά δεν ξέρουμε. Τι σημαίνει λεφτά δεν έφερε? Περιμέναμε να φέρει και λεφτά. Πώς το περιμέναμε? Γιατί δεν με ρωτάτε εμένα ο οποίος... Τι περιμέναμε? Πείτε μας μια που σας έχουμε εδώ απόψε. Εδώ υπήρχε μια απόφαση εδώ και καιρό της ρωσικής κυβέρνησης να σταματήσει το 31 του 19 τη διέλευση του φυσικού αερίου προς την κεντρική Ευρώπη μέσω Ουκρανίας, μετά από τις εξελίξεις και την άνοδο των ναζιστών στην Ουκρανία και τις επεμβάσεις που έχουν γίνει στην περιοχή εκείνη. Σε αυτή τη λογική και μετά την απαγόρευση του South Stream, του κατέρευσε ο South Stream, αποφασίστηκε να υπάρξει ένας ο νότιος λεγόμενος διάδρομος. Έγινε η πρόταση ότι στα σύνορα Ελλάδας-Τουρκίας θα συσσωρεύονται το χρόνο 47 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου. Να δείξουμε σε αυτό το σημείο και την κάρτα με το χάρτη για να μπορούν να παρακολουθούν και οι σε αυτή τη λογική στις 21 Ιανουαρίου μου ζητήθηκε μία δήλωση παραμονές των εκλογών από το ρώσικο πρακτορείο Σπούτνικ. Ποια είναι η θέση του ΣΥΡΙΖΑ? Ο ΣΥΡΙΖΑ είχε επεξεργαστεί τη θέση ως τομέας ενέργειας και ως υπεύθυνος τομέα ενέργειας και απάντησα θετικά. Ότι για μας θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, διότι αναβαθμίζει το γεωπολιτικό ρόλο της Ελλάδας κυρίως, και αλλά και δημιουργεί τις προϋποθέσεις για να έχουμε μειωμένες τιμές φυσικού αερίου. Πριν από τις εκλογές. Πριν στις 21 Ιανουαρίου, σας λέω, υπάρχει δήλωση δική μου στο περιοδικό Σπούτνικ. Στη συνέχεια, μετά την κυβερνητική αλλαγή, ήρθε επίσημα η πρόταση για επίσκεψη στη Ρωσία προς τον Υπουργό Παραγωγικής Ανασυγκρότησης και Ενέργειας, τον κύριο Λαφαζάκη. Πήγαμε πάνω,
γίνανε οι πρώτες συζητήσεις, θέσαμε και ευρύτερα ζητήματα που έχουν να κάνουν ως Υπουργός Παραγωγικής Ανασυγκρότησης, που έχει την πολιτική εποπτεία και του τομέα της αγροτικής πολιτικής, να υπάρξει και άρση του εμπάργου. Όλα αυτά επισφραγίστηκαν στη συνάντηση μετά από λίγες μέρες από την επίσκεψή μας. Ήταν προετοιμαστική συνάντηση για την προετοιμασία της επίσκεψης του Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα, όπου υπήρξε και η συνάντηση με τον Βλαντιμίρ Πούτιν. Στη συνάντηση αυτή, στη συνέχεια, όπως είπατε, ήρθε χθες ο κύριος Μίλερ στην Ελλάδα και έγινε συνάντηση στο Υπουργείο Παραγωγικής Ανασυγκρότησης και καθορίστηκε... Να σας ρωτήσω για την οικονομία και του χρόνου της εκπομπής. Σε αυτή την συνάντηση και μετά τη δήλωση του κυρίου Μίλερ, δημιούργησε τουλάχιστον σε μένα, και όχι μόνο σε μένα υποθέτω, έκπληξη. Δημιούργησαν έκπληξη η χαμηλή τόνη που διάλεξε ο κύριος Μίλερ και ιδιαίτερα φιλοευρωπαϊκή του προσέγγιση. Ήταν πολύ προσεκτικός. Μάλιστα είδαμε την επομένη ένα κείμενο στην Ίσκρα που εκφράζει την αριστερή πτέρυγα του αριστερή πλατφόρμα του ΣΥΡΙΖΑ, όπου καλούσε τη Ρωσία και τον κύριο Πούτιν να σπάσει τα δεσμά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να βγει πιο μπροστά στη συμφωνία με την Ελλάδα. Αυτό εσάς σας εξέπληξε? Λοιπόν, το πλαίσιο που έβαλε ο κύριος Μίλερ. Φυσικά, το πλαίσιο που έβαλε ο κύριος Μίλερ το είχε θέσει ο κύριος Λαφαζάνης στη Μόσχα, ότι με δεδομένη την αναμενόμενη αντίδραση από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για κάτι τέτοιο, γιατί αυτό ενισχύει το γεωπολιτικό ρόλο της Ελλάδας, και με δεδομένο ότι η Γερμανία θέλει να περάσει από αυτήν το φυσικό αέριο σε όλη την κεντρική Ευρώπη, ότι πρέπει η Ρωσία να σκεφτεί και να μην κάνει τα ίδια λάθη με το South Stream, αλλά να εμπλακούν και ευρωπαϊκές εταιρείες, έτσι ώστε το έργο να είναι ευρωπαϊκού ενδιαφέροντος. Και αυτό το οποίο ήρθε ο κύριος Μίλερ και είπε, ότι υπάρχουν δύο συγκεκριμένες δυτικοευρωπαϊκές εταιρείες οι οποίες είναι διατεθειμένες να συμμετάσχουν στην κατασκευή του αγωγού. Θα το πούνε οι ίδιοι, ας πούμε. Ποιες χώρες? Είναι Βέλγιο και Ολλανδία. Βέλγιο και Ολλανδία. Υπάρχουν αυτές οι... Άρα λοιπόν το έργο είναι έργο το οποίο θα τηρεί τους ευρωπαϊκούς κανόνες, γιατί εμείς θέλουμε να γίνει, θα τηρεί το τρίτο ενεργειακό πακέτο, και επομένως από εκεί και πέρα δεν έχει κανένα δικαίωμα κανένας να δημιουργεί προσκόμματα σε αυτό το μέγα project για τη χώρα μας. Δύο παρατηρήσεις. Παρατήρηση πρώτη, για να καταλαβαίνουμε και οι τηλεθεατές μας, αν μπορεί λίγο ο σκηνοθέτης μας να μας δείξει λίγο τον χάρτη όπου είναι η αγωγή φυσικού αερίου. Κάποιοι από αυτούς έχουν καταργηθεί, όπως ο Ναμπούκο, ο οποίος δεν πρόκειται να τον βρούμε κουλουπού. Ο ΤΑΠ, στον οποίο μετέχουμε. Έχουμε, ο ITGI έχει καταργηθεί, ο South Stream έχει καταργηθεί. Καταργήθηκε και θα γίνει Turkish Stream, δεν θα περνά, δηλαδή θα περνά μέσα από την Τουρκία. Και τώρα υπάρχει η εξής συγκεκριμένη κατάσταση. Κύριε Πυργιώτη, επειδή θέσατε ένα ερώτημα. Θέσατε ένα ερώτημα. Αν θα υπάρξει χρηματοδότηση. Ο Αργύρης μας δείχνει τώρα τον Turkish Stream. Προσέξτε τώρα πώς είναι ο Turkish Stream. Αν με επιτρέπετε. Ναι, αλλά να δουν λίγο οι τηλεθεατές για να καταλάβουν για ποιο πράγμα μιλάμε. Ο Turkish Stream λοιπόν περνάει από τη Μαύρη Θάλασσα, διασχίζει το κομμάτι της Τουρκίας, βγαίνει στα σύνορα με την Ελλάδα. Δεν έχει ακόμα αποφασιστεί σε ποιο κομμάτι της Τουρκίας θα πάει. Και τώρα από εκεί και πέρα θα ανέβει είτε μέσω Φιρόμ προς επάνω, δηλαδή Σερβία, Φιρόμ, Σερβία, Αυστρία μετά, ή και ένα του κομμάτι πιθανόν να πάει προς την Ιταλία. Όχι. Θα δούμε πώς θα πάει. Δεν πάει προς την Ιταλία, δεν πάει προς την Ιταλία αυτός ο αγωγός. Πάει για κεντρική Ευρώπη, γιατί είναι έτοιμη η αγωγή. Από τη Σερβία και πάνω είναι έτοιμη η αγωγή. Είναι έτοιμο το κομμάτι. South Stream λοιπόν η αγωγή ήταν έως ένα σημείο έτοιμη. Δηλαδή τι γίνεται, αλλάζει ο South Stream από ένα σημείο του και πέρα. Αυτός είναι ο σχεδιασμός. Όχι, αλλάζει επί της ουσίας για να προσαρμοστεί στις ευρωπαϊκές οδηγίες. Ο οποίος σταμάτησε με εντολή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με ένσταση Ευρωπαϊκής Ένωσης όταν έφτασε στο σημείο της Βουλγαρίας. Να πούμε το εξής. Είπατε πριν, κύριε Πετράκο, και δεν το ξέρουν οι τηλεθεατές, γι' αυτό το λέμε, ότι υπάρχει ήδη ένας αγωγός, είναι ο Nord Stream, που αφορά στην Γερμανία. Βεβαίως. Και ο οποίος έχει τη δυνατότητα από την κατασκευή του... Δεν έχει τη δυνατότητα.
Πρέπει να μεγαλώσει ο αγωγός για να... Τι δυνατότητα Όχι. έχει. Έχει τη δυνατότητα να διπλασιάσει τη χωρητικότητά του. Εάν και εφόσον να διπλασιάσει. αυτό θέλω να πω. Ο Nord Stream λοιπόν είναι κατασκευασμένος έτσι πριν τις... Είναι ο αγωγός που παρακάμπτει τις Βαλτικές και την Πολωνία, τις Βαλτικές χώρες και την Πολωνία και προμηθεύει απευθείας στη Γερμανία με ρωσικό αέριο. Και έχει τη δυνατότητα να διπλασιάσει. Η Ρωσία, κυρία Υπουργέ, αποφάσισε να κάνει μια πολιτική να μην έχει εξαρτήσεις από τους γειτόνους της για την εξαγωγή του αερίου της. Αυτό ήταν η αγωνία της εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και εμείς, η Ελλάδα μπήκε στο παιχνίδι των αγωγών επί κυβερνήσεως Κώστα Καραμανλή. Αυτό μην το ξεχνάμε ποτέ. Στην ιστορία των αγωγών και ιδιαίτερα στην πρόσδεσή της στο South Stream, στο οποίο δεν υπήρχε καμία γεωγραφική σύνδεση της χώρας μας, μπήκαμε μόνο με πολιτική παρέμβαση τότε. Μαριάννα, να πω πριν δώσεις το διάλειμμα ότι ο Δημήτρης Κωνσταντακόπουλος έχει πολύ παραπάνω για εκείνη την εποχή. Μία φράση μόνο. Η χρηματοδότηση του αγωγού είναι 101% εξασφαλισμένη. Το θέμα είναι ότι είναι ένα πολύ πρώιμο ακόμα project. 1η Δεκεμβρίου ανακοινώθηκε ο Turkish Stream. Είναι ο ιστορικός συμβιβασμός Τουρκίας-Ρωσίας, διότι δέχεται πλέον η Ρωσία να εξάγει διαμέσου Τουρκίας ενός ασταθούς εταίρου και όχι μιας φίλιας χώρας. Και γι' αυτό λέω μιλάω. Όχι, για τη Ρωσία μιλάω. Και θα σας πω το εξής, ότι θεωρώ ότι οποιοδήποτε project είναι θετικό. Αλλά εδώ πέρα συζητάμε για μια κατάσταση στην οποία τουλάχιστον η πληροφοριοδότηση της κυβέρνησης φαίνεται να γίνονται ρόμπα. Με συγχωρείτε για την έκφραση. Βαριά έκφραση. Αλλά είναι πολύ βαριά. Είναι time out. Θα πάρει αμέσως το λόγο ο κύριος Πετράκος αμέσως μετά το διάλειμμα για να απαντήσει στο μάλλον βαρύ. Να το εξηγήσω όμως τι εννοώ. Βέβαια, αμέσως μετά το διάλειμμα. Λοιπόν, εδώ επιστροφή στο αριστερά-δεξιά με τους καλεσμένους μας, τον κύριο Θανάση Πετράκο, τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Μιλτιάδη Βαρβιτσιώτη, βουλευτή και υπεύθυνο πολιτικού σχεδιασμού της Νέας Δημοκρατίας, και με τον συνάδελφο τον Δημήτρη τον Κωνσταντακόπουλο, δημοσιογράφο και συγγραφέα. Είχαμε μείνει σε μια πολύ λεπτή στιγμή. Ο κύριος Βαρβιτσιώτης είπε ότι οι πληροφοριοδότες, τέλος πάντων, του ΣΥΡΙΖΑ τον έκαναν ρόμπα, εννοώντας την περίφημη διαρροή για τα 5 δις, τα οποία όπου να είναι σε ένα εύλογο δηλαδή χρονικό διάστημα, σχετικό βέβαια με τις ανάγκες και της χώρας, θα ερχόντουσαν άμα την υπογραφή της σύμβασης με την Gazprom. Και θα πληρώναμε και το ομόλογο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Κυρία κανένα μισθό. Όχι, δεν το είπα, δεν το εξήγησα για να είμαι πολύ σαφής, γιατί χρησιμοποίησα μόνο τον ορισμό ρόμπα. Και είπα ότι και ήθελα να πω ότι μετά τις δουλικές υποκλήσεις του κυρίου Λαφαζάνη, το μόνο που έμενε σαν γεύση διαρροών από την αριστερή πτέρυγα του ΣΥΡΙΖΑ και διαμέσου του επισήμου οργάνου της ήταν ότι δύο πράγματα. Θα πάρουμε 5 δις μπροστάτζα και άμεσα για τη συμμετοχή μας στον αγωγό, και δεύτερον θα υπογράφαμε εχθές την συμμετοχή μας όταν δεν υπάρχει καν εταιρεία η οποία θα αναλάβει την κατασκευή του αγωγού. Δεν έχει διαμορφωθεί ακόμα η εταιρεία. Λοιπόν, το συντονισμένο, αν θέλετε, παιχνίδι καλλιέργειας και δημιουργίας εντυπώσεων, ξέρετε, θα έχει πολύ κοντά ποδάρια σε όλα αυτά τα γεωπολιτικά κρίσιμα θέματα και τα ενεργειακά τα πολύπλοκα. Θα πρέπει να πηγαίνουμε και με σοβαρότητα και χωρίς να αμφισβητούμε και τις υπάρχουσες συμφωνίες. Εγώ τελειώνω. Τον κατηγορώ και δεν θα ξαναμιλήσω στο τέλος. Λοιπόν, γιατί ήταν εκεί, γι' αυτό σας το λέω. Λοιπόν, κύριε Πετράκο. Και εδώ ήταν. Και στο Μαξίμου ήταν. Ναι. Όχι. Όχι. Όχι πολύ. Μαξίμου δική μου. Τώρα η έκφραση τώρα του κυρίου Βαρβιτσιώτη είναι, να το πω έτσι, δεν χρήζει καμία απάντηση. Δείχνει, ας πούμε, εντάξει, το επίπεδο το οποίο θέλει να κατεβάσει τη συζήτηση. Δεν πρόκειται να ακολουθήσω, γιατί αυτό το οποίο ενοχλεί και τον κύριο Βαρβιτσιώτη είναι ουσιαστικά ότι αυτή η κυβέρνηση
αξιοποιεί το γεωπολιτικό χώρο της Ελλάδας, τη γεωπολιτική της θέση και ενισχύει τη θέση της στη διαπραγμάτευση με τους εταίρους. Γιατί αυτό είναι, περί αυτού γίνεται όλη η φασαρία αυτή τη στιγμή και γι' αυτό υπάρχουν και βγαίνουν και προσπαθούν να υποβαθμίσουν. Ποτέ δεν είπε η ελληνική κυβέρνηση και ο Υπουργός Παραγωγικής Ανασυγκρότησης, ο Παναγιώτης ο Λαφαζάνης, ότι θα πέσουν υπογραφές αυτή τη στιγμή. Αυτά είναι δημιουργία εντυπώσεων, ούτε ότι θα υπάρξει οποιαδήποτε χρηματοδότηση. Πέραν της χρηματοδότησης του αγωγού, η οποία είναι απολύτως εξασφαλισμένη. Ο κύριος Μίλλερ αυτό που είπε και αυτό που είχε πει και πάνω ήταν ότι δίνοντας τη δυνατότητα στην Ελλάδα να διακινηθεί μέσα από τα εδάφη, να διακινηθούν 47 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου και πλην Γερμανία σε όλη η υπόλοιπη κεντρική Ευρώπη, να το πω έτσι, να εξαρτάται από το αέριο το οποίο θα περνάει από την Ελλάδα, ενισχύει τη θέση της Ελλάδας και δημιουργεί δυνατότητες η Ελλάδα να μπορεί, αν θέλει, να βρει κάποια χρηματοδότηση από κάποιες τράπεζες, οι οποίες με τα μελλοντικά έσοδα από τον αγωγό μπορούν να δώσουν κάποιο δάνειο. Αυτά είπε ο κύριος Μίλλερ και κανένας κύριος Λαφαζάνης και κανένας κύριος Τσίπρας και κανένας κυβερνητικός. Αυτά είναι λόγια του κύριου Μίλλερ και αναπτύσσουμε. Τα άλλα είναι δημιουργία εντυπώσεων και μάλιστα απαράδεκτων εντυπώσεων. Θέλω πολύ σύντομα, γιατί θα πάρει το λόγο αμέσως μετά ο κ. Κωνσταντακόπουλος, πολύ σύντομα όμως, αν είναι δυνατόν με πολύ λίγες λέξεις, γιατί επιχειρηματικό σχήμα ελληνορωσικό μιλάμε. Μιλάμε για μια εταιρεία όπου θα είναι 50-50, θα είναι 70-30, θα είναι 51-49, τι θα είναι? Δεν έχει οριστικοποιηθεί. Σε αυτά είναι μια πρόταση 50-50 ή 51-49. 51 εμείς, 49 οι Ρώσοι. Ωραία, πάμε. Όταν ο ΤΑΠ, τον οποίον υπόγραψε η προηγούμενη κυβέρνηση, είναι 100-0. Μηδέν η συμμετοχή. Για να καταλάβουμε ποια είναι η διαφορά της σημερινής κυβέρνησης με την προηγούμενη. Να ρωτήσω... Εσείς είσαστε υπέρ του ΤΑΠ ή κατά του ΤΑΠ? Για να καταλάβω. Φυσικά προχωράμε τον ΤΑΠ. Εννοείται. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν συνεχίζουμε να λέμε ότι δεν έχει ουσιαστικά ωφέλη η χώρα οικονομικά, παρά μόνο γεωπολιτικά. Ενώ εδώ θα έχουμε οικονομικά ωφέλη, θα υπάρχουν τέλη διέλευσης, αυτά τα δέχεται η Ρωσία που δεν ζητήσατε καθόλου. Θα υπάρχει μείωση της τιμής του φυσικού αερίου τεράστια. Οι τιμές θα είναι στα επίπεδα, ακούστε με, θα είναι στις τιμές σποτ, δηλαδή πολύ χαμηλότερες από όλες τις άλλες χώρες, και αυτό ενοχλεί, γιατί αυτές οι τιμές οι τιμές θα δώσουν ανάσα στην ελληνική οικονομία. Ακόμα πουλάτε φούμαρα για μεταξωτές κορδέλες. Και σας το λέω γιατί πουλάτε ένα project το οποίο μακάρι να πετύχουμε, να συμμετέχουμε με τους καλύτερους δυνατούς όρους. Μακάρι και θα συνεχίσουμε. Κοιτάξτε, εγώ έχω δουλέψει για το South Stream ως υφυπουργός εξωτερικών της κυβέρνησης Καραμανλή. Οπότε μην μου λέτε για τον ITGI. Έχουμε κάνει πάρα πολλή δουλειά για project τα οποία δεν ολοκληρωθήκανε. Και δεν ολοκληρωθήκανε για λόγους που ξεπερνούν τη χώρα. Και μακάρι να ολοκληρωθεί αυτό όσο φιλόδοξο και φαίνεται. Και σε μια περίοδο σύγκρουση μεταξύ Ρωσίας και Ευρώπης και ιδιαίτερα απέναντι στην Gazprom, με την οποία η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει ανοίξει ήδη σκληρό πόλεμο, τα πράγματα δεν θα είναι εύκολα. Λοιπόν, μην υποτιμάτε λοιπόν την αξία της χώρας όταν μπήκε. Μακάρι, και επειδή αυτά τα project είναι και πολλών ετών και χρειάζονται μια σταθερότητα, θα πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε έτσι. Μακάρι λοιπόν με τον ίδιο τρόπο να αγκαλιάζατε και την γενοδορία που σήμερα σας λέμε, την πολιτική και ρεαλιστική γενοδορία, να αγκαλιάζατε και τον ΤΑΠ τη στιγμή που η χώρα ήταν αποκλεισμένη. Εγώ θα κάνει ερώτηση στη Βουλή. Για το South Stream είμαστε θετικοί, θετικότατοι, τον είχαμε αγκαλιάσει. Ένα project που θα υπάρχει στη χώρα. Θα κάνει ερώτηση στη Βουλή. Ένα project που υπάρχει στη χώρα και αυτό είναι του ΤΑΠ. Και αυτό είναι κάτι το οποίο έγινε από την κυβέρνηση Σαμαρά. Και δυστυχώς, όχι, δεν θα κάνουμε ανταγωνισμό. Με μηδαμινά οικονομικά ωφέλη όμως. Μόνο γεωπολιτικά, κύριε Βαρβιτσιώτη. Μηδαμινά οικονομικά ωφέλη. Αυτό δεν το συμμερίζομαι και δεν το εκτιμώ. Κύριε Πετράκο, να έρθω στο Δημήτρη τον Κωνσταντακόπουλο, ξεκινώντας από το τελευταίο εξ αφορμής αυτό που είπε ο κύριος Βαρβιτσιώτης, για τη μεγάλη ανησυχία όλων μας, που
που δεν πιστεύω στα σοβαρά ότι κανείς από εμάς δεν θα ήθελε τη χώρα μας να αναβαθμιστεί ενεργειακά και σαν ενεργειακός κόμβος και σαν παραγωγική χώρα, εάν το επιτρέψουν οι συνθήκες. Ξεκινάω από την αντίδραση της Κομισιόν, την οποία την είδα, μάλιστα υπάρχει και ένας σχετικός χάρτης. Θα τον δούμε, μια κάρτα που δείχνει τις ενστάσεις που έβγαλε η Κομισιόν και για την Gazprom. Οι αντιδράσεις λοιπόν είναι μεγάλες. Σχετίζονται μόνον με το θέμα της έντασης. Να, το βλέπουμε εδώ και μπορείτε να το δείτε κι εσείς. Gazprom, για ποιους λόγους τους εγκαλεί η Κομισιόν. Πιστεύετε ότι είναι μόνο σε σχέση με την κρίση Ουκρανίας, Ρωσίας, Παύλα, Ουάσιγκτον και Βερολίνου, ή είναι κάτι το οποίο θα έχει ένα μόνιμο χαρακτήρα η αντίδραση των Βρυξελών σε σχέση με το ρωσικό αέριο και τις διελεύσεις? Κυρία Πυριώτη, βρισκόμαστε σε περιβάλλον πολέμου και το πολιτικό προσωπικό της χώρας, εν πάση περιπτώσει, ανεπαρκώς, για να το πω πολύ ευγενικά, συνειδητοποιεί και το αντιλαμβάνεται αυτό. Η Κομισιόν παίζει το χαρτί των ΗΠΑ της πιο ακραίας άποψης και μέσα στις ΗΠΑ. Κάνω μια παρένθεση εδώ. Προχτές είδα ένα άρθρο του κυρίου Σάιμς, το συνυπογράφει με τον κύριο Άλισον, ο οποίος ήταν ο κύριος σύμβουλος του Προέδρου Νίξον στη διάρκεια του ψυχρού πολέμου για τα θέματα Ανατολής Δύσης και προειδοποιεί για το κίνδυνο ακόμα και παγκόσμιου πολέμου αν συνεχιστεί η κλιμάκωση στην Ουκρανία. Λοιπόν, αυτό είναι το περιβάλλον, ένα περιβάλλον πολεμικό. Σας υπενθυμίζω επίσης ότι οι Βρυξέλλες σήμερα, αντιδρώντας σε μια δήλωση του κυρίου Σιλουάνοφ, του Υπουργού Οικονομίας της Ρωσίας, ότι εξετάζεται κάποια άμβληση των κυρώσεων στα προϊόντα ορισμένων φιλικών χωρών. Γιατί τελειώνουν. Τυπικά πρέπει να ανανεωθούν οι κυρώσεις σε λίγο καιρό. Όχι, για τα αντίμετρα που πήρε η Ρωσία. Λοιπόν, βγήκε η Κομισιόν και λέει, όχι, λέει, δεν μπορεί να το κάνετε αυτό επιλεκτικά. Εδώ πέρα έχουμε έναν πόλεμο και έχουμε και ένα δεύτερο πόλεμο, ο οποίος είναι ένας οικονομικός και επικοινωνιακός και πολιτικός πόλεμος κατά της χώρας μας. Αυτό είναι. Και γι' αυτό έχουμε φτάσει. Το συνδέεται και με το παρελθόν των Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη. Ακούστε να δείτε. Διότι εδώ υπάρχει μια θεωρία, αν θέλετε, κάποιοι τη λένε θεωρία συνωμοσίας, κάποιοι τη λένε ρεαλιστική θεωρία, δηλαδή ότι έχει εφαρμοστεί ήδη στην πράξη και πιθανόν να ξαναεφαρμοστεί, και την ανατρέχουν από το πρώτο άνοιγμα. Το άνοιγμα το περίφημο Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη. Κοιτάξτε να δείτε. Και από το Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη και το South Stream, το οποίο αντιστοιχεί στη χάραξη του Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη και είναι, κατά τη γνώμη μου, η συμφερότερη χάραξη και για την Ελλάδα και για τη Ρωσία. Έτσι. Διότι αυτός ο αγωγός τώρα έχει ένα πρόβλημα. Ότι αναβαθμίζει εξωφρενικά το ρόλο της Τουρκίας, που θα περνάει από εκεί όλο το αέριο που καταναλώνουμε, μια χώρα με την οποία ταυτόχρονα εξοδεύουμε το μισό προϋπολογισμό, μην κάνουμε πόλεμο μαζί της. Θα μου πείτε, θα γίνουν αυτά, θα μπορεί να σου κόψει το αέριο? Γιατί, ποιος περίμενε ότι στην Ουκρανία θα γίνουν αυτά που γίνονται, λέω εγώ. Σωστό. Επομένως ήταν προτιμότερο και αν θέλετε θα έπρεπε να γίνει μια προσπάθεια και από ελληνικής πλευράς, η οποία δεν έχει τη βασική ευθύνη προφανώς αυτή η κυβέρνηση, αλλά θα έπρεπε να γίνει μια μεγάλη προσπάθεια και όπως την κατεύθυνση των Ρώσων, μήπως μπορέσει να πραγματοποιηθεί ο South Stream. Και ελπίζω να γίνει και προσπάθεια για τον Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη. Τι είπατε? Είναι η Βουλγαρία εκεί το θέμα, που είναι πολύ αδύναμος κρίκος σε σχέση με τις ΗΠΑ. Σωστό είναι, αλλά από την άλλη μεριά το να βάλουν η Ρωσία και η Ελλάδα όλα τα αυγά τους στο καλάθι της Τουρκίας είναι και επικίνδυνο. Εν πάση περιπτώσει, σε αυτή τη χώρα εξάλλου, θέλω να πω ότι αυτές είναι βαριές στρατηγικές και τις οποίες τις χρειάζεται η χώρα, γιατί έχει βρεθεί στο επίκεντρο μεγάλων πολιτικών και οικονομικών, γεωπολιτικών και οικονομικών ανταγωνισμών, χωρίς να έχει ούτε τη διάθεση, ούτε την κατάλληλη κρατική δυνατότητα σχεδιασμού. Αν θέλετε, η ελίτ, η ελληνική, είναι αυτή που είναι. Γι' αυτό και έχουμε φτάσει σε αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, διότι και στη Τουρκία, όταν ο Γιλμάζ αποφάσισε να κάνει τον αγωγό Blue Stream, άρχισαν να του βγάλα τα σκάνδαλα του. Επειδή υπάρχει όμως τουρκικό κράτος σε αντίθεση με το ελληνικό, ο αγωγός έγινε ο Blue Stream που ένωσε τη Ρωσία με την Τουρκία. Υπήρχε μια συνέχεια. Τώρα εδώ έχουμε τη συμπλοκή πολλών ζητημάτων. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι αν ο South Stream αποκλειστεί, που κατά τη γνώμη μου θα ήταν η καλύτερη λύση, είναι πολύ σωστή και πρέπει να υποστηριχθεί και από την αντιπολίτευση επιτέλους η προσπάθεια να φτιαχτεί ένας αγωγός μέσω της Τουρκίας. Βεβαίως ήταν λάθος η διαρροή και τα λοιπά και όλη αυτή η φάση. Αλλά δεν μένω εγώ σε αυτό το πράγμα που προφανώς υπάρχει μια ευθύνη στο χειρισμό, ας το πούμε, αλλά οπωσδήποτε είναι μια σημαντική επιλογή και κατά τη γνώμη μου θετική. Γενικότερα μιλώντας, τι μας διδάσκει η ιστορία 200 ετών?
ότι πολύ συχνά, ενώ είμαστε οι καλύτεροι μαθητές της δυτικής τάξης και κάνουμε ό,τι μας λένε, και στο στρατηγικό τομέα οι Αμερικανοί και στον οικονομικό τομέα οι Ευρωπαίοι, κινδυνεύουμε από αυτούς πολλές φορές. Και θέλουμε να μείνουμε στις λέσχες και στις συμμαχίες τους, αλλά ταυτοχρόνως χρειαζόμαστε εναλλακτικά στηρίγματα. Σας υπενθυμίζω ότι ο κύριος Καραμανλής, όχι ο κύριος Καραμανλής, ο Μακαρίτης, ο πρόεδρος Καραμανλής, ο οποίος δεν είχε ένα απολύτως φιλοαμερικανός πολιτικός, ξεκίνησε την προσέγγιση με τον Ντεγκόλ και αργότερα ο ανιψιός του με τη Μόσχα, ακριβώς γιατί βρέθηκε στραγγαλισμένος από τις δυτικές πιέσεις, όπως και ο Μακάριος επίσης στράφηκε στη Ρωσία. Καλά, δεν ήταν φιλοαμερικανός. Δεν ήταν φιλοαμερικανός. 2 λεπτά πριν ο Μακάριος τελειώσει. ήταν φανατικά φιλοαμερικανός όταν Δυστυχώς αυτή η πολύ ενδιαφέρουσα την πολιτική του καριέρα. Αν μου επιτρέπεις, Δημήτρη, θα ήθελα 2 λεπτά πριν τελειώσει αυτή η πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση να ρωτήσω τον κύριο Πετράκο και να μας πει, αλλά πολύ σύντομα, ποιο είναι το επόμενο βήμα. Ήρθε ο κύριος Μίλλερ εδώ, έφυγε ο κύριος Μίλλερ. Λεφτά δεν πήραμε, δεν μας είχαν τάξει. Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Μα τώρα? τι λεφτά να πάρουμε, ρε Ας φύγουμε από τα λεφτά. Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Επιβεβαίωσε ο κύριος Μίλλερ ότι είναι έτοιμη, ζήτησε πολύ να ωραία. Ετοιμαστούμε και εμείς, γιατί τα χρονικά περιθώρια, άρα, όπως είπε, είναι πολύ ασφικτικά. Ποια είναι τα χρονικά περιθώρια? Το χρονικά περιθώριο ότι όλες οι αδειοδοτήσεις πρέπει να έχουν βγει γρήγορα για να μπορέσει... Γρήγορα? Μέχρι αρχές του 2018 για να μπορέσει να ολοκληρωθεί πριν το τέλος του 2019 ο αγωγός. Πρέπει να κάνει κάτι τώρα η ελληνική πλευρά, φυσικά, πρέπει να κάνει η ελληνική πλευρά. Πρέπει να κάνει κάτι και τι είναι αυτό? Καθορίστηκε οι 2 ομάδες εργασίας, μία από τη ρωσική, μία από την ελληνική, να καθορίσουν με απόλυτη ακρίβεια, γιατί αυτό ήταν το τεχνικά ζητήματα. Ήρθε να λύσουμε τεχνικά, αλλά ουσιαστικά, γιατί επίγονται. Δεν είναι ένα project που μπορεί να γίνει και μετά από μερικά χρόνια, πρέπει να γίνει σε καθορισμένη προθεσμία. Άρα αυτό ζήτησε από εμάς να βιαστούμε. Αυτοί είπανε ότι βιάζονται, γιατί και αυτοί βιάζονται. Κατανοητό. Επιτροπές από τη μια πλευρά, αυτό καθορίστηκαν οι επιτροπές, να καθοριστεί ο δικός χάρτης, να καθοριστεί η διαδρομή και οι εταιρείες στην οποία θα συμμετέχουν. Αυτά τα πράγματα. Ωραία. Αυτό ήταν πολύ συγκεκριμένο. Ήταν πολύ συγκεκριμένο του κυρίου Μίλλερ. Προφανώς. Εδώ ένα αυτοκίνητο πας να αγοράσεις με τη μία, πας να τα αγοράσεις. Πας, το ξαναβλέπεις, το ξαναβλέπεις. Και έχουμε την επόμενη εκπομπή μία μονολεκτική απάντηση, κύριε Βαρβιτσιώτη. Εάν η όρη είναι θετική, θα στηρίξετε στο μέλλον, ναι ή όχι? Όχι, θα στηρίξουμε ούτως ή αλλιώς. Θα στηρίξουμε δηλαδή τη διέλευση, τη συμμετοχή ασχέτως των επιμέρους όρων. Ένα δεν θέλω να εγκαταλείψει η κυβέρνηση. Το σχέδιο αξιοποίησης των δικών μας κοιτασμάτων αερίου. Έχουν προχωρήσει οι διαδικασίες. Δεν νομίζω να υπάρχει αντίρρηση. Το λέω, δεν θέλω εδώ σε καμία περίπτωση. Καλέσαμε να υπάρξει και μεγαλύτερος συναγωνισμός των εταιριών για να πάρουμε περισσότερα χρήματα. Καλέσαμε και ρώσικες εταιρείες. Μία κουβέντα από τον κύριο Κωνσταντακόπουλο. Μαριάννα, το ξέρω. Μία κουβέντα, κύριε Κωνσταντακόπουλο. Δεν λυπάμαι που σας δημιουργώ τέτοια. Καθόλου. Ένα πράγμα. Ότι η χώρα αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε σημείο πάρα πολύ κρίσιμο. Ενδέχεται, εάν ο ΣΥΡΙΖΑ θέλει να παραμείνει πιστός στις δεσμεύσεις του, πολύ πιθανά η χώρα θα πρέπει να προχωρήσει για τους λόγους σωτηρίας της σε ρήξη με τους πιστωτές. Η σχέση με τη Ρωσία είναι στρατηγικής σημασίας και με τους υπόλοιπες εναλλακτικές πόλους του διεθνούς συστήματος, και θα πρέπει πολύ μεγάλο, και αυτό είναι το θέμα. Η χώρα καταστρέφεται, πρέπει να σταματήσει αυτή η ιστορία. Το ξανθόν γένος. Το αμερικάνικο γένος, και ξέρουμε τι έκανε στην Κύπρο, και το ευρωπαϊκό στην οικονομία, το γερμανικό ιδιαίτερα. Πού να πάμε δηλαδή, κύριε Βαρβιτσιώτη? Οπωσδήποτε επανάληψη, Θα κλείσω με αυτόν τον τρόπο. Δεν γίνεται να κλείσετε. Σας ευχαριστώ καταρχήν πάρα πολύ. Σας υποσχόμαστε επανάληψη του γεωστρατηγικού, ανάβουν τα αίματα, αλλά μετά από την πρώτη. Και των αγωγών. Ναι. Λοιπόν, την επόμενη Τετάρτη, ξανά αριστερά-δεξιά, να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τον κύριο Πετράκο και τον κύριο Βαρβιτσιώτη και τον κύριο Κωνσταντακόπουλο. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Και εσείς.